σε λίγο θα φταίμε κι εμείς που το πήραμε το τρένο. Εγώ μπήκα κατευθείαν στη ΜΕΘ, γιατί ήμουν σε κρίσιμη κατάσταση. Έσπασα όλο μου το σώμα, σπονδύλους, όλους σχεδόν, όλα μου τα πλευρά. Πλευρά μπήκαν στα πνευμόνια, οπότε δεν μπορούσα καν να αναπνεύσω. Κλίδα, στέρνο, ομοπλάτη, όλα. Ό,τι μπορείς να σπάσεις, το έσπασα. Αλλά σε φρικτή κατάσταση ήταν το πόδι μου, στο οποίο έσπασα και όλα τα αγγεία. Είχε μείνει ένα αγγείο, το οποίο και μπόρεσαν έτσι να το σώσουν το πόδι, βγάζοντας μου το μία από την πλάτη, σε 14ωρη εγχείρηση σε ιδιωτικό νοσοκομείο είτε στο δημόσιο. Μου είχαν πει ότι το πόδι πρέπει να κοπεί. Ο εργοδότης μου έτσι με παρέπεψε σε ιδιωτικό νοσοκομείο, στο οποίο έκαναν ό,τι μπορούσαν. Βέβαια, επειδή είχα χάσει και κάποιο κομμάτι από την άρθρωσή μου στο τρένο, φρικτό. Δεν μπορώ να εξηγήσω το πόσους πόνους. Ακόμη και τώρα είμαι με πολύ ισχυρά φάρμακα που ανήκουν στα οπιοειδή, γιατί δεν μπορώ να λειτουργήσω. Είμαι τόσο χαμένη που φώναζα τη μαμά μου, που δεν βρισκόταν εκεί. Δηλαδή το πρώτο πράγμα που σκέφτηκα είναι «Μαμά, πονάω», αυτό φώναζα. «Μαμά, πονάω, βοήθα μου». Όταν φτάνεις κοντά στο θάνατο, το ένστικτο της επιβίωσης δεν σε αφήνει να πεθάνεις. Δεν σε αφήνει. Αλλά ότι το σκέφτεσαι, το σκέφτεσαι. Εγώ το πίστευα.